Ήρεμα. Είσαι εδώ ήταν. Φέρτη Αδάμ. Μπράβο. Έλα. Παιδαρά μου. Μπράβο Αδάμ. Μπράβο. Μπράβο κύριος Αδάμ. Ρε κάτι απορτήλα εδώ. Αγάπη μου. Άστη. Μπράβο, δικιά σου, είναι δικιά σου. Δικιά σου τι είναι βρε, άστινα. Μπράβο, άστη. Μπράβο, ρε κάτι περνικές. Μπράβο Αδάμ. Μπράβο, Άρτεμις. Να, Πρόβλημα. Μπράβο, ήρεμα. Μπράβο Δία, μπράβο ρε Απόλλων. Μπράβο Αδάμ, μπράβο σου.